Γεια σας! Σας έχει περάσει ποτέ από το μυαλό ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν πρέπει να δέχεστε ποτέ από τους άλλους γιατί μπορεί να μπλοκάρουν τη ζωή σας με τρόπους που δεν φαντάζεστε? Κάθε τι σε αυτόν τον κόσμο έχει την ενέργειά του. Όταν πρόκειται για αντικείμενο, την ενέργειά του την αποκτά κυρίως μέσα από την ενέργεια του ανθρώπου που το έχει. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί μέσα από 5 πολύ απλές συμβουλές θα κατανοήσετε καλύτερα τον κόσμο γύρω σας και θα έχετε βελτιώσει λίγο περισσότερο τη ζωή σας. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Θα μοιραζόσασταν ποτέ την οδοντόβουρτσά σας με κάποιον άλλον ή θα τη δωρίζατε? Όχι βέβαια. Όλοι γνωρίζουμε ότι η οδοντόβουρτσά μας φέρει πάνω της το δικό μας μικροβιακό αποτύπωμα και γι' αυτό το λόγο δεν μας περνάει ποτέ από το μυαλό να την προσφέρουμε σε κάποιον, αλλά ούτε περνάει και από το μυαλό κάποιου άλλου να δεχτεί ποτέ μία χρησιμοποιημένη οδοντόβουρτσα. Κι όμως, πολύ συχνά οι άνθρωποι ανταλλάσσουν ή προσφέρουν αντικείμενα μεταξύ τους, δίχως να τους περνάει από το μυαλό πως κάνοντας μία τέτοια κίνηση μεταφέρουν ενέργεια η οποία θα μπορούσε να είναι βλαβερή για τον άλλον, όπως ακριβώς και μία μεταχειρισμένη οδοντόβουρτσα. Χιλιάδες χρόνια τώρα, σε διάφορες κουλτούρες, οι άνθρωποι είχαν ας πούμε κάποιες προλήψεις. Απέφευγαν να κάνουν κάποια πράγματα γιατί φοβόντουσαν για κάποιο αρνητικό αποτέλεσμα. Στο σύγχρονο τεχνοκρατικό κόσμο, ο άνθρωπος απομακρύνθηκε από την ενεργειακή του φύση και τοποθέτησε αυτές τις συμπεριφορές στον τομέα της οπισθοδρομικής σκέψης και των προλήψεων. Μόνο που η λέξη πρόληψη σημαίνει προλαμβάνω και δεν φανερώνει απαραίτητα μία αιμονή ή έναν οπισθοδρομικό τρόπο αντίληψης. Φίλες και φίλοι μου, πάμε να δούμε αμέσως τώρα πώς η ενέργεια που υπάρχει σε ορισμένα αντικείμενα μπορεί να επηρεάσει την ευημερία μας με τρόπους που δεν θα μπορούσαμε ποτέ να φανταστούμε. Ας ξεκινήσουμε με ένα από τα πιο κοινά και φαινομενικά αυλαβή αντικείμενα που φέρει όμως σημαντικό πνευματικό φορτίο. Τους καθρέφτες. Οι καθρέφτες θεωρούνται πύλες για την πνευματική ενέργεια. Δεν είναι απλώς αντανακλαστικές επιφάνειες. Έχουν την ικανότητα να αποτυπώνουν και να αντανακλούν ακόμη ίσως και άλλες διαστάσεις. Η ποσότητα ενέργειας που μπορεί να αντανακλά ή να απορροφήσει είναι άγνωστη, αλλά ωστόσο φαίνεται σημαντική. Αν ένας καθρέφτης είναι στο σπίτι κάποιου για μήνες ή χρόνια, έχει καταγράψει όλων των ειδών τα γεγονότα που συνέβησαν σε εκείνο το χώρο και επομένως πρέπει να είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί. Ένας καινούριος και εντελώς αχρησιμοποιητός καθρέφτης δεν είναι ασφαλώς πρόβλημα. Αλλά ένας καθρέφτης που ανήκει στο παρελθόν σε κάποιον άλλον πραγματικά μπορεί να αποτελέσει για εσάς τόσο μεγάλο πρόβλημα όσο δεν φαντάζεστε. Κυριολεκτικά μπορεί να σας φέρει αντανακλάσεις από τη ζωή του ανθρώπου που σας τον χάρισε. Είναι γνωστό πως σε όλες τις παραδόσεις οι καθρέφτες χαρακτηρίζονται ως αντικείμενα όχι μόνο αντανακλάσεως, αλλά και παγίδευσης πρωτίστως διαφόρων ενεργειακών καταστάσεων, οι οποίες στη συνέχεια μπορούν να αντανακλάσουν πίσω στο χώρο σας. Σε μια πιο τραβηγμένη άποψη, δεν είναι λίγοι εκείνοι που ισχυρίζονται ότι μπορούν να ελέγξουν ψυχές και πνεύματα και στη συνέχεια να τις απελευθερώσουν αυτές τις άειλες και αόρατες μορφές μέσα στο χώρο. Οι αόρατες μορφές και οι ενέργειες μπορεί να είναι όχι μόνο αρνητικές αλλά και θετικές. Ωστόσο, ποιος θέλει να βάλει στο σπίτι του ένα αντικείμενο που δεν ξέρει ακριβώς τι μεταφέρει? Γι' αυτό το λόγο, καλό είναι να μην δέχεστε ποτέ έναν καθρέφτη όσο όμορφος ή βαρύτιμος κι αν είναι, εάν έχει χρησιμοποιηθεί για καιρό στο σπίτι ή στο χώρο κάποιου άλλου. Αν επιμένετε πάντως πως θέλετε να αποκτήσετε εκείνον τον πανέμορφο και πανάκριβο καθρέφτη της γιαγιάς σας, για παράδειγμα,
τότε σιγουρευτείτε ότι μπορείτε να βρείτε έναν άνθρωπο ο οποίος θα κάνει ένα βαθύ ενεργειακό καθαρισμό σε αυτό το αντικείμενο. Κάτι άλλο που έχει πολύ ισχυρές ιδιότητες είναι το αλάτι. Πολλές φορές χρησιμοποιείται για να καθαρίσει και να προστατεύσει και αυτό γίνεται γιατί μπορεί να απορροφήσει διάφορες ηλεκτρομαγνητικές ενέργειες με όλα τα στοιχεία τους. Όταν δεχόμαστε αλάτι κατευθείαν από κάποιον που το είχε στο χώρο του, αυτό σημαίνει ότι σίγουρα μεταφέρει την ενέργεια του άλλου ανθρώπου προς εμάς. Πολλοί μπορεί να σκέφτεστε ότι ασφαλώς δεν θα ήθελαν να δεχτούν το αλάτι που έχει χρησιμοποιήσει ένας άλλος άνθρωπος στο σπίτι του για λόγους υγιεινής. Αλλά πιστέψτε με, είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό και οι λόγοι είναι κυρίως ενεργειακοί. Το αλάτι έχει βρεθεί να χρησιμοποιείται σε πάρα πολλές πνευματικές τεχνικές από πάρα πολλούς λαούς. Θα το δείτε να πρωταγωνιστεί ακόμη και στις ταινίες σε μαγικούς κύκλους για την προστασία των πνευμάτων. Λόγω της ηλεκτρομαγνητικής του δύναμης, πραγματικά οι καθαριστικές του ιδιότητες είναι πολύ ισχυρές. Επειδή λοιπόν απορροφά όλη την αρνητική ενέργεια, όταν φτάνει στα χέρια σας μέσα από ένα άλλο πρόσωπο, εσείς εισπράτετε και όλα τα αρνητικά προηγούμενα. Ένα άλλο αντικείμενο το οποίο δεν πρέπει να δέχεστε ποτέ από κάποιον άλλο άνθρωπο είναι το χρησιμοποιημένο στρώμα του ύπνου. Οι άνθρωποι περνάμε πάνω του πολλές αλλά και σημαντικές ώρες από τη ζωή μας, καθώς τουλάχιστον για 8 ώρες εναποθέτουμε το σώμα μας καθημερινά. Εκείνο απορροφά κάθε ενέργεια που έχει προκληθεί από εμάς μέσα από τα όνειρά μας, την συνειδησιακή μας κατάσταση που βρισκόμαστε καθημερινά, ακόμη και τη σεξουαλικότητά μας. Και σε φυσικό επίπεδο όμως, ο καθένας από εμάς αφήνει στο στρώμα το μικροβίωμά του, καθώς αυτό αποβάλλεται ως φυσική διαδικασία από το δέρμα μας κάθε νύχτα. Το να κοιμηθείς λοιπόν στο στρώμα κάποιου άλλου σημαίνει ότι δέχεσαι από εκείνον οτιδήποτε έχει αφήσει πάνω σε αυτό και ασφαλώς είναι δυνατόν να διαταράξει και τον ύπνο σου και την ηρεμία σου, αλλά ακόμη και σε κάποιο επίπεδο και την υγεία σου. Πολλοί από εσάς θα έχετε παρατηρήσει πως όταν επισκέπτεστε ένα ξενοδοχείο, παρότι συνήθως τα στρώματα είναι εξαιρετικής ποιότητας, δυσκολεύεστε να κοιμηθείτε τουλάχιστον για την πρώτη νύχτα. Ίσως κάποιοι από εσάς, αν μείνετε ακόμη και για 4-5 μέρες συνεχόμενα, να μην καταφέρετε ποτέ να απολαύσετε ένα βαθύ ύπνο όπως θα τον χρειαζόσασταν. Αυτό συμβαίνει γιατί ασφαλώς οι προηγούμενοι επισκέπτες έχουν αφήσει οπωσδήποτε το ενεργειακό τους αποτύπωμα. Φροντίστε λοιπόν, ακόμη και αν κάποια στιγμή παραστεί μια τέτοια ανάγκη, να μην δεχτείτε ένα χρησιμοποιημένο στρώμα από κάποιον άλλον, παρά να βρείτε έναν τρόπο να αγοράσετε το δικό σας. Για ανθρώπους που μένουν σε επιπλωμένα διαμερίσματα, θα τους συμβούλευα να ζητήσουν από τους ιδιοκτήτες να αποσύρουν το στρώμα του κρεβατιού και να αγοράσουν το δικό τους. Το επόμενο αντικείμενο που δεν πρέπει να δεχτείτε με κανέναν τρόπο από κάποιον άλλον είναι ένα χρησιμοποιημένο πορτοφόλι ή τσάντα. Το πορτοφόλι δεν είναι απλώς ένα αντικείμενο που μεταφέρει χρήματα, κάρτες και φωτογραφίες. Είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Στο πορτοφόλι μας δίνουμε πολύ από την ενέργειά μας. Επειδή τα χρήματα είναι ένα πολύ ισχυρό αξιακό μέσο και πολύ απαραίτητο στη ζωή των ανθρώπων, είναι λογικό ο κάτοχος ενός πορτοφολιού να έχει πολύ στενή, συνεχόμενη και προσωπική σχέση με το αντικείμενο αυτό. Το να δεχτούμε λοιπόν ως δώρο ένα πορτοφόλι που δεν χρησιμοποιεί κάποιος φίλος μας πια και εμείς το θέλουμε γιατί είναι όμορφο και πραγματικά σε πολύ καλή κατάσταση, είναι αληθινά επικίνδυνο. Γιατί αν αυτό το άτομο αντιμετωπίζει δυσκολίες στα οικονομικά του, όλη αυτή η ενέργεια με την οποία είναι φορτωμένη το πορτοφόλι του θα μεταφερθεί σε εμάς. Αποδείξεις, πιστωτικές κάρτες και οτιδήποτε άλλο κουβαλούσε το πορτοφόλι αυτό μπορεί να αποδειχτεί για εμάς επιζήμιο ενεργειακά. Θυμηθείτε λοιπόν ότι αν δεχτείτε πορτοφόλια ή τσάντες άλλων ανθρώπων, θα δεχτείτε μαζί με αυτά και τις αρνητικές οικονομικές τους εμπειρίες. Εδώ βέβαια μπαίνει ένα ερώτημα. Αν το άτομο
που μας χαρίζει το πορτοφόλι ή την τσάντα του είναι καλής οικονομικής κατάστασης, δεν θα μεταφερθεί προς εμάς η καλή οικονομική του τύχη? Η απάντηση είναι όχι. Διότι όταν ένας αρκετά πλουσιότερος άνθρωπος από εμάς αποφασίζει να αποχωριστεί το πορτοφόλι του ή την τσάντα του, σημαίνει ότι έχει τραβήξει πίσω όλη τη θετική ενέργεια με την οποία περιέβαλε το αντικείμενο της προσφοράς του προς εμάς. Είναι προσφορά κατά κάποιον τρόπο λύπησης, καθώς μας προσφέρει κάτι που υποτίθεται πως δεν μπορούμε να αγοράσουμε από μόνοι μας, οπότε αμέσως όλη η ενέργεια πλούτου που υπήρχε μέχρι τότε στα αντικείμενα αυτά κόβεται και αποσύρεται αυτομάτως. Επειδή ωστόσο μπορεί κάποιος γνωστός σας να θέλει να σας χαρίσει ένα πορτοφόλι του, ένα προηγούμενο πορτοφόλι του ή μία τσάντα του και αυτά να είναι σε εξαιρετική κατάσταση και πάρα πολύ ακριβά και εσείς επιμένετε να τα δεχτείτε, τότε πάρτε τα και πριν τα χρησιμοποιήσετε βρείτε έναν άνθρωπο και πάλι που να έχει τη σωστή ενεργειακή γνώση ώστε να τα καθαρίσει από κάθε προηγούμενη ενέργεια και να ξεκινήσετε μαζί τους μια καινούργια ιστορία που θα είναι η δική σας. Το επόμενο αντικείμενο θα σας φανεί παράξενο και σίγουρα σπανίως δανειζόμαστε ή ανταλλάσσουμε τέτοιου είδους αντικείμενα μεταξύ μας. Ωστόσο, επειδή είναι πολύ ισχυρό, κάνω αυτή την αναφορά. Μην πάρετε ποτέ από κάποιον μία κλειδαριά. Μην την πάρετε ποτέ και για κανένα λόγο. Ξέρετε, κάποιοι άνθρωποι χρησιμοποιούν σκοπίμως τις κλειδαριές για να μπλοκάρουν τη ζωή και την τύχη των άλλων. Το συναντάμε πάρα πολύ συχνά δυστυχώς στις διάφορες περίεργου πνευματικού τύπου τελετές. Και πέρα από αυτό όμως, η σημειολογία του είναι πάρα πολύ ισχυρή. Το να δεχτεί κάποιος μια κλειδαριά είναι σαν να δέχεται να κλειδώσει τη ζωή του σε πάρα πολλούς τομείς. Μπορεί κάποιος να πει ότι μια κλειδαριά είναι και σύμβολο ασφάλειας και προστασίας. Σαφώς. Αλλά από την άλλη πάλι όχι. Σημειολογικά οι κλειδαριές χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά στις φυλακές, αλλά και σε χώρους ισχυρών ανθρώπων που ήθελαν να κρατήσουν μακριά από την ιδιοκτησία τους κάποιους που τους θεωρούσαν παρακατιανούς ή επικίνδυνους. Κατά συνέπεια, η σημειολογία της κλειδαριάς παραμένει αρνητική. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλές περισσότερες λεπτομέρειες, ωστόσο, μία κλειδαριά μπορεί να χρησιμοποιηθεί άνετα από κάποια πονηρά άτομα για να κλειδώσουν την επιτυχία και την ευτυχία κάποιου άλλου ανθρώπου, κατά συνέπεια μείνετε μακριά από τέτοιου είδους δώρα. Θέλω να αναφερθώ και σε ένα άλλο ζήτημα που αφορά τις κλειδαριές. Σε πολλές πόλεις και κυρίως στις γέφυρες των ποταμών βλέπουμε εκατοντάδες κλειδαριές που αφέθηκαν εκεί από ζευγάρια που έκαναν όρκο να μείνουν για πάντα μαζί είτε στο γάμο τους είτε στη σχέση τους. Αγαπητοί μου φίλοι, ακόμη και αυτό είναι επικίνδυνο. Γιατί οι άνθρωποι πρέπει να κρατάμε πάντοτε μία πόρτα ανοιχτή, ώστε αν το επιθυμούμε να αλλάξουμε γνώμη, να μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Πρέπει πραγματικά να μπορούμε να εφαρμόσουμε τον νόμο της ελεύθερης βούλησης. Πολλά ζευγάρια στο μέλλον μπορεί να αποφασίσουν να χωρίσουν, έχοντας όμως κάνει μία τέτοια κίνηση, υπάρχει περίπτωση να κρατάνε για πάντα ενεργειακά δεμένο τον εαυτό τους στην προηγούμενη σχέση. Σκεφτείτε το. Τα πάντα στη ζωή έχουν ένα σημειολογικό βάθος και κάθε τι που κάνουμε καταγράφεται στον αόρατο ηλεκτρομαγνητικό μας κόσμο και μας ακολουθεί. Όταν όλοι οι πνευματικοί φιλόσοφοι και χιλιάδες ενεργειακοί θεραπευτές μιλάμε συνέχεια για τη συνειδητότητα, εννοούμε ακριβώς αυτό. Να πάψουμε να αντιμετωπίζουμε τη ζωή μας επιφανειακά και τυχαία και να τη μεταφράσουμε μέσα από τον ενεργειακό κόσμο και τη φιλοσοφία, ώστε σχεδόν κάθε στιγμή να μπορούμε να είμαστε παρόντες στη ζωή μας και οι αποφάσεις που παίρνουμε να ωφελούν την προσωπική μας εξέλιξη. Αυτός είναι λοιπόν ο όρος της συνειδητότητας. Να αντιλαμβάνεστε σε βάθος τι ρόλο παίζει το αποτύπωμα που αφήνει κάθε μου κίνηση τόσο για εμάς, όσο όμως και για τους άλλους. Αγαπημένοι μου,
Ακολουθήστε με στα social media. Όσοι είστε εδώ για πρώτη φορά, μην ξεχνάτε να κάνετε like, εγγραφή και να χτυπήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεό μας. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας για να μεγαλώσουμε την παρέα μας. Αφήστε μας το σχόλιο σας και πείτε μας, είχατε σκεφτεί ποτέ πόσο ρόλο μπορεί να παίξουν κάποια αντικείμενα που ανήκουν σε άλλους? Μέχρι το επόμενο βίντεο, να σκέφτεστε έξω από το κουτί, γιατί κάνει πολύ καλό στην πρόοδο και την υγεία.